Τι θες να πούμε? Δεν προλάβουμε, ρε φίλε. Δεν θα προλάβουμε. Δώσε μου ένα λα, δώσε μου ένα λα. Ξέρει. Του πες. Ξέρεις τι σκέφτομαι, να πούμε ένα ρομαντικό τραγούδι. Αυτό, αλλά πρόσεξε. Επειδή έχουμε ανιχνεύσει τις ρίζες του κομματιού, εσύ ξέρεις, κοιταζόμαστε και καταλαβαίνομαστε. Αυτό το κομμάτι ανιχνεύεται από την εποχή του Βυζαντίου που πήγαινε κάπως έτσι. Αργότερα όμως βρέθηκε στην Ήπειρο και είχε ρίζες δημοτικές, δικές μας. Αργότερα ανιχνεύτηκε σε περγαμηνές στη Σαουδική Αραβία. Άιντε σαχουρέ μου τα καγγέλια, κοριτσακιά με τα μέλια. Τα λόγια. Θα τρελαθώ. Γεια σου, Αποστάκια. Μεγάλες στιγμές. Χαμός.